Αποφύγετε τη χρήση μαλακτικού σε βαμβακερά πουλόβερ. Για το μαλακτικό έχουμε φτιάξει ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Αποφύγετε τη χρήση υψηλών θερμοκρασιών σε χρωματιστά ή μάλινα. Τα ευαίσθητα ρούχα μπορείτε ακόμα να γυρίσετε το μέσα έξω ή να τα τοποθετήσετε σε δίχτυ προστασίας. Ρούχα ευαίσθητα όπως τα μάλινα, η απομετάξη, οι μπλούζες με κεντήματα, κολόν ή καλσόν θα πρέπει να πλένονται στους 30 βαθμούς Κελσίου. Εάν τα ρούχα έχουν φερμουάρ ή κουμπιά, τα κλείνετε πριν τα βάλετε στο πλυντήριο. Τα βαμβακερά είναι πιο εύκολο να αποχρωματιστούν από άλλα ρούχα. Τα κόκκινα ρούχα είναι πιο πιθανό να αποχρωματιστούν και να μεταφέρουν χρώμα σε άλλα ρούχα. Ταξινομήστε τα ρούχα ανάλογα με το χρώμα, την ύφανση και τα σύμβολα που υπάρχουν στις ετικέτες. Αδειάστε τις τσέπες και αφαιρέστε τυχόν μεταλλικά αντικείμενα από τα ρούχα. Λεκέδες από πρωτεΐνες, όπως αυγό, κρέας και υδρότας, αφαιρούνται με διάφορα ένζημα, ειδικά για την διάλυση πρωτεΐνων, παραδείγματος χάρη με πεψίνη. Για τους λεκέδες από υδρότα έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για τον λεκέ από μούχλα τρίβουμε με διάλυση υπερμαγκανικού καλίου και ξεβγάζουμε με αραιή διάλυση σόδας. Για τον λεκέ από ελαιόχρωμα, εφόσον ο λεκές είναι φρέσκος, τον τρίβουμε τοπικά με λίγο νεύτη ή πετρέλαιο, σαπουνίζουμε και ξεβγάζουμε. Για τον λεκέ από πίσα, τρίβουμε τον λεκέ αφού πρώτα αφαιρέσουμε τα σκληρά επιθέματα με πετρέλαιο ή λευκό ενόπνευμα. Για τον λεκέ από φρούτα, αφαιρούμε τους λεκέδες από τα λευκά υφάσματα με λευκαντικό και από τα υπόλοιπα με διάλυση αμμονίας σε ζεστό νερό. Για τον λεκέ από λίπος, με καθαρή βενζίνη ή ενόπνευμα, τρίβουμε τοπικά τον λεκέ και στη συνέχεια πλένουμε το ύφασμα. Για τον λεκέ από μελάνι, αν το ύφασμα είναι λευκό, χρησιμοποιούμε λευκαντικό. Μπορούμε ακόμη να τοποθετήσουμε στον λεκέ αλάτι και λεμόνι και να αφήσουμε το ύφασμα για λίγο στον ήλιο ή, αν είναι χαλί ή κουβέρτα, να τρίψουμε τον λεκέ με λίγο στιπόχαρτο και στη συνέχεια να τον καθαρίσουμε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να καθαρίσετε τον λεκέ από αίμα και έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο, τον σύνδεσμο του οποίου θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Αφαιρείτε τον λεκέ όσο γίνεται πιο γρήγορα. Να προσέχετε το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο το ύφασμα. Αν το ύφασμα είναι χρωματιστό, να δοκιμάσετε πρώτα το υλικό σε μία από τις εσωτερικές ραφές του. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει
και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.